Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του «Εξήγησε το απλά». Σήμερα θα μιλήσουμε για το φαινόμενο της πεταλούδας. Έχετε ακούσει ποτέ για το φαινόμενο της πεταλούδας? Ίσως έχετε ακούσει τη φράση «το πέταγμα μιας πεταλούδας στην Κίνα μπορεί να προκαλέσει ένα τυφώνα στην Αμερική». Ακούγεται σαν υπερβολή, σωστά? Μια μικρή πεταλούδα τόσο εύθραυστη να επηρεάζει κάτι τόσο μεγάλο όσο ένας τυφώνας. Όμως αυτή η ιδέα δεν είναι απλά μια μεταφορά. Είναι μια πραγματική επιστημονική έννοια που συνδέεται με τη θεωρία του χάους, μια από τις πιο συναρπαστικές θεωρίες της επιστήμης. Τι σημαίνει όμως το φαινόμενο της πεταλούδας? Πώς μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε τεράστιες διαφορές? Και πώς αυτό επηρεάζει την καθημερινότητά μας, ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιούμε? Για να καταλάβουμε το φαινόμενο της πεταλούδας, ας ξεκινήσουμε με ένα απλό παράδειγμα. Φανταστείτε πως βρίσκεστε σε μία λίμνη, παίρνετε μία μικρή πέτρα και την πετάτε στο νερό. Στην αρχή το μόνο που συμβαίνει είναι ότι εμφανίζεται ένα μικρό κυματάκι. Όμως αυτό το κυματάκι εξαπλώνεται, μεγαλώνει και μπορεί να φτάσει μέχρι την άλλη άκρη της λίμνης. Αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα του πως μία μικρή αλλαγή μπορεί να επηρεάσει κάτι πολύ μεγαλύτερο. Η ιδέα του φαινομένου της πεταλούδας προέρχεται από τον Edward Lorenz, έναν Αμερικανό μαθηματικό και μετεωρολόγο, ο οποίος στη δεκαετία του 60 προσπαθούσε να καταλάβει αν μπορούμε να προβλέψουμε με ακρίβεια τον καιρό. Ο Lorenz χρησιμοποιούσε υπολογιστές για να δημιουργήσει μοντέλα πρόβλεψης καιρού. Μια μέρα έκανε κάτι φαινομενικά ασήμαντο. Αντί να χρησιμοποιήσει έναν αριθμό με 6 δεκαδικά ψηφία, έβαλε μόνο 3. Υποτίθεται ότι αυτή η μικρή διαφορά δεν θα άλλαζε τίποτα. Όμως όταν άφησε το μοντέλο του να τρέξει ξανά, το αποτέλεσμα ήταν εντελώς διαφορετικό. Το σύστημα που στην αρχή φαινόταν προβλέψιμο κατέληξε σε κάτι εντελώς διαφορετικό μόνο και μόνο επειδή ξεκίνησε με μια πολύ μικρή αλλαγή. Αυτό τον οδήγησε στο συμπέρασμα ότι σε ορισμένα πολύπλοκα συστήματα, μικρές αλλαγές στις αρχικές συνθήκες μπορούν να οδηγήσουν σε τεράστιες διαφορές στην εξέλιξή τους. Και κάπως έτσι γεννήθηκε το φαινόμενο της πεταλούδας. Το φαινόμενο της πεταλούδας είναι μέρος μιας μεγαλύτερης επιστημονικής θεωρίας που ονομάζεται θεωρία του χάους. Η θεωρία του χάους λέει ότι πολλά πράγματα στον κόσμο μας είναι τόσο πολύπλοκα που ακόμα και η παραμικρή αλλαγή μπορεί να έχει τεράστια επίδραση στο τελικό αποτέλεσμα. Φανταστείτε ότι ρίχνετε ένα ζάρι. Αν το ρίξετε από την ίδια ακριβώς θέση και με την ίδια δύναμη, θα πρέπει πάντα να φέρνει το ίδιο αποτέλεσμα. Σωστά? Λάθος. Ακόμα και η παραμικρή αλλαγή στη γωνία ή στη δύναμη με την οποία το ρίχνετε μπορεί να οδηγήσει σε τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Το ίδιο συμβαίνει με τον καιρό, την οικονομία, τις κινήσεις των πλανητών, ακόμα και με τις καθημερινές μας αποφάσεις. Και τώρα μπορεί να σκέφτεστε, εντάξει, αλλά εγώ δεν ασχολούμαι με τον καιρό ή τα μαθηματικά. Τι σχέση έχει αυτό με μένα? Η απάντηση είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι νομίζετε. Η θεωρία του χάους ισχύει για πολλές καταστάσεις της ζωής μας. Μία μικρή καθυστέρηση μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Φανταστείτε ότι ξυπνάτε το πρωί και καθυστερείτε 2 λεπτά να φύγετε από το σπίτι. Αυτό σημαίνει ότι παίρνετε το επόμενο λεωφορείο όπου συναντάτε κάποιον που σας προτείνει μια δουλειά. Αυτή η δουλειά σας φέρνει σε ένα νέο περιβάλλον όπου γνωρίζετε νέους ανθρώπους και αυτοί οι άνθρωποι αλλάζουν τη ζωή σας. Και όλα αυτά επειδή καθυστερήσατε 2 λεπτά το πρωί. Αν κάθε μέρα αποφασίζατε να διαβάζετε ένα βιβλίο για 5 λεπτά, ίσως μετά από ένα χρόνο να ξέρετε πράγματα που θα σας ανοίξουν νέες ευκαιρίες στη ζωή. Αν αποφασίζατε να χαμογελάτε περισσότερο στους γύρω σας, μπορεί να αλλάζατε τη διάθεση κάποιου και χωρίς να το καταλάβετε να επηρεάζετε θετικά την ημέρα του. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε το χάος. Η θεωρία του χάους μας δείχνει ότι δεν μπορούμε πάντα να προβλέψουμε το μέλλον, γιατί μικρές αλλαγές μπορούν να το επηρεάσουν με τρόπους που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Αυτό σημαίνει ότι η ζωή είναι τυχαία? Όχι ακριβώς. Σημαίνει ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουμε πως ακόμα και οι μικρότερες αποφάσεις μας έχουν δύναμη. Αν αποφασίσουμε να βοηθήσουμε κάποιον, ίσως αυτό οδηγήσει σε μια αλυσίδα θετικών γεγονότων. Αν επιλέξουμε να είμαστε ευγενικοί, ίσως αλλάξουμε τη διάθεση ενός ατόμου, το οποίο με τη σειρά του θα επηρεάσει κάποιον άλλον. Αν πάρουμε μια μικρή απόφαση να δουλέψουμε πάνω σε κάτι, ίσως αυτή η απόφαση να αλλάξει όλη μας τη ζωή. Ποιο είναι το δικό σας πέταγμα της πεταλούδας? Το πέταγμα μιας πεταλούδας δεν μπορεί πραγματικά να προκαλέσει έναν τυφώνα, αλλά η ιδέα πίσω από αυτή τη φράση μας δείχνει κάτι σημαντικό.
Μικρές πράξεις μπορούν να έχουν τεράστιες συνέπειες. Γι' αυτό την επόμενη φορά που θα νομίσετε ότι κάτι μικρό δεν έχει σημασία, ξανασκεφτείτε το. Ίσως το πέταγμα των φτερών σας να αλλάξει τον κόσμο με τρόπους που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, εγγραφτείτε στο κανάλι και γράψτε στα σχόλια ποια μικρή απόφαση άλλαξε τη ζωή σας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να θυμάστε, ακόμα και το μικρότερο πέταγμα των φτερών σας μπορεί να κάνει τη διαφορά.